μύριζε αγιό κλίμα τη νύχτα το φιλί σου. Μα εφύσισε ο άνεμος και πήρε το μαζί σου. Τον ουρανό παρακαλώ να σ' απολυσμονήσω, μα με το φως το γάλανο φέρνει σε πάλε πίσω. Σαν δαχτυλίδι που έχασε την πέτρα του στο χώμα, μέρα και νύχτα πέθυμο της νιώτης μου το χρώμα. Σε νύχτα πέθυμο της νιώτης το χρώμα. Μετά την αποτυχία του προξενιού της με το Θεμιστοκλή, η Αναστασία έφτασε στα όρια της απελπισίας. Και φυσικά ξεσπούσε στη μάνα της. Η μόνη δύναμη που υπολόγιζε η Αναστασία ήταν αυτή του χρήματος. Της το έδειχναν όλοι όταν μιλούσαν για το σπίτι που έχτισε. Έτσι με νύχια και με δόντια, προσπαθούσε να φυλάξει όσο περισσότερο μπορούσε από τον πενιχρό μισθό τους. Πού είναι τα δικά σου? Άις με δίπραξη που σταθώ, κόρη μου. Γιατί με αποσταθείς πολλά να βάλεις το χέρι στην μπούγκα. Τούτα είναι, Νούλα. Πού εξωθιάστηκες πάλι ακόμα να απκαιρωθείς? Αφικαλία για να αύκω κανέναν τζερίν, κόρη μου. Έχει αναγκίνο Θεός που τζερκάγια ή έκκλησα. Δώσ' μου τα. Σου, κόρη μου, δεν μιλάς έτσι. Είπαμε να κάνεις οικονομία, όλοι όμως και πάνω στο τζερί. Ας έκοφ και νονούς σου τότες, να μην κάνω τώρα το σκάτο μου από ξαμάτι. Φέρτα! Άντε κάτσε να παρασυνώσω. Δεν πίνω, μάνα. Τον πεινάζει για τον αχαήρευτο? Δεν έχω όρεξη. Κάτσε να πούμε δυο κουβέντες. Είναι ώρα σου, Δίδη. Θα φάμε πρώτα. Μα θόλεις την ταλαισθενικά τα αντίσε. Να τον είχα λαβέ και... Σωτήρη! Σου σε σου! Σωτήρη και Σωτήρη! Κάτσε ξένο. Πώς δάμε ήταν μητά του, α? Αν ξανάρθει, φώναξε μου. Είναι ο άντρας μου. Είναι ο κύριος του παιδιού μου. Πάτσε άντρα, είναι να πού να τον κάνεις. Πότος μου έλεγε. Με η πρώτη είμαι, με η τελευταία. Ξενού, ένα γεννής περίγελος του χορκού. Νομίζεις να μείνει πολύ γερό μυστικό ότι δέρνησε και τρώει τα ρεάγια σου. Δεν είναι κανένας ξένος, είναι ο άντρας μου. Και η κόρη μας είναι μου να γίνει. Η κόρη σου έχεις γονιούς και να συσταθούν. Περιμένεις που τον κατάπελλον να σταθεί η τσίρις του Χαϊρκού. Τσίγους, σίγουρα φύγω εμπριγούνα στο βασίμωνα. Έχεις κανένα μπακίρα να φάει κανένα πατσά? Μα τώρα. Τώρα καλό πότε. Για ριάλια για φαΐνι έχω, αλλά δεν βρίσκουμε ανοιχτά.
Πέμω μπορεί να μείνεις. Που κάτω που κανέναν πέφκω. Δεν είναι η πρώτη φορά. Να πάει στο χορκό. Με χορκό να έχει πιο με τίποτε. Ρε να μου βρεις καμιά δουλειά. Τα δουλειά θέλεις. Διευθυντής ρε. Ξέρεις για κανέναν διευθυντή. Κουβέντες που μου λαλείς τώρα ρε. Αρκάτης ρε. Δόξα σε ο Θεός τα σιωρκά έχοντα. Έλα αύριο μου είσαι τα χρήματα που δουλεύκω. Θα αρκούν ότι γερεύκουν Αρκάτης. Άννα. Έλα είσαι ο Χριστίνο. Μανιχά, εσύ είσαι η παδιορκά μου. Δεν μπορώ να πω σε κανέναν τα βασανά μου. Έλα κόρη. Κάτσε, άνοιξε με την καρδιά σου. Έλα πάνω. Ενάρτη έσω αν να καταλάβεις το τούτο. Ενάρτη έσω ο γαμπρός σου, Χριστί μου. Τούτον είναι και τούτον πρέπει να καταλάβει και σου. Έθεν να το αντέξω, λαλό σου το. Έθεν να το αντέξω. Μην τα πράγματα θα αντέξεις, κόρη και μάχεσαι μου. Πόσες φορές να τα πούμε, σύντες φορές τα είπαμε, ρε Χριστί μου. Άλλον είναι τα μπούλα λίδαμε και άλλον η καρκιά μου. Νάρτη και σου την Κυριακή. Άμα σε έχω κοντά μου, να παίρνω θάρρος. Να μου λαλείς, κόρη, να μπορώ να κάνω έτσι ώρα, έσω σας. Εγίνονται τότε τα πράγματα, Χριστίνου. Και ο Άριστος δεν μπορεί να πει άμα με δει τσαχάμε. Δεν θα πει τίποτε. Ξέρει ότι αναγιωθήκαμε δίπλα-δίπλα. Σου ξέρεις να μου σταθείς. Αννά, αν δεν σε είχα και εσένα, ήτουν να πελάνω ως τώρα. Κανέναν δεν εγκριάζεσαι, Χριστίνου. Κανέναν. Αν το δω μπρος μου, ολοζώντανο. Να δεις μπρος σου έναν παλικάρι. Που άμα το δεις που κοντά μπορεί και να του μοιάζει. Λαλούν τον Λουκάν του, τον πού το βάλεις. Εν έναν όνομα όπως ούλα τα άλλα. Άκου με Χριστίνου ένα που σου λαλώ. Πιστεύκω το όπως σε θωρώ και θωρείς με. Έναν τούτος ο Λουκάς. Εν άλλος Λουκάς τούτος. Ο δικός σου ο Λουκάς εμπεθαμένος. Με βασανίζεσαι με πράγματα που έγιναν πριν πολλά χρόνια. Εντάξει Άννα. Να πιένω εγώ. Άντε καληνύχτα. Καληνύχτα. Κάποτε δεν καταλάβαινα τα ούλα. Δεν θεωρούν με τα μάτια της ψυχής. Μα ύστερης που τον φώτη. Εθόλωσαν και η ψυχή μου και τα μάτια μου. Άντα είστε τούα μου, δαμέ. Το ότι ο στρατής της έφαγε τα μετρητά της πρίκας της, του το συγχώρεσε. Κι αν είχε κι άλλα θα του έδινε για να τον κρατήσει κοντά της, αν δεν βιαζόταν ο πατέρας της να τους βγάλει διαζύγιο. Αυτό που έμενε μαχαιριά στα σωθικά της ήταν όταν της είπε πως της ηχαινόταν σαν γυναίκα. Μετά από αυτό άρχισε σιγά σιγά να τον ξεγράφει από τη ζωή της. Συνώσουμε το φούρνο. Έχει κι άλλα σινιά με ανάμεσα στο κομμανάκο. Άντε, κόψε και σαλάτι. Η αρφή μου είναι αρτή και ο Κωστής. Ο Δημήτρης είναι να μην έσω το, ναι. Το κόψε για καμιά λίγο σάρκα. Μάνα. Λάλ. Ο στρατής. Να μόνο ο στρατής. Θα αρκέστε πως είναι αρτή. Ω, ένα άλλο που μάθα. Εχώρισαν τον Ιξενού. Μα πότε. Η αλήθεια έχει καιρό να έρθει που ποτέ. Δεν ξέρουμε να μου γίνεται. Έχει το χαρτί στο χέρι. Έδερε την έπιαν και τα ριάλια τη και είπε πως δεν την αγάπησε ποτέ του. Και πήγε ο γύρις της να μιλήσει με τον Μητροπολίτη και ώσπου να πει και να δει σε χώρισε την που τον άντρα της. Έμαθεν το, απελώς ο δικός μας. Όχι, αμά.
Εγώ φοβάμαι πολλά μα το μάθει να μου να κάνει. Εν τζερνά τον κόψει, κορή. Εν την έθελε. Εν τα ριάλια τη που έθελε. Άμα τη τα φαϊνούλα, θα ξανάρθει στο χορκό να κατάει μένο. Άλλο να φύγει που μόνο του, άλλο να μπει με στη μέση ο πεθερό του για να το χωρίσει. Φοβάμαι πολλά μανά. Έτσι να μου να κάνει. Ω πολύ πολύ να τον κόψει σε καμιά γωνιά μανιχών του για το δω και κανένα ραφτί. Μακάρι να το πάρει έτσι. Εγώ φοβάμαι να μην τον μαχαιρώσει. Αν μπει πάλι στη φυλακή, είναι φτάσει να φύγει. Καλώς τους. Κοπιάστε. Ελάτε μέσα. Καλώς σας ήβραμε. Καλώς τους. Η κυρία σου. Η κυρία μου είναι στο Μαρκόν. Αρετή, φώναξε τη μάνα σου. Μα κάτσετε και έρχεται. Μανά, έλα. Έρχομαι, αρετή μου. Έρχομαι. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας ήρθαμε. Καλώς ήρθες. Πώς σου να μην πω στη κεσί. Έλα, έλα κάτσε. Ό,τι έμεινε, ένα το κάνει αρετή. Καλά είμαι, αρίστε. Να τρατάρω τους ξένους μας. Κάτσε, κάτσε. Είσαι κατακίτρινη. Αρετή, φέρε κάτι, μάνα μου, να τρατάρουμε τους ξένους μας. Ξανάρθετε στο χωρκό μας. Είναι η πρώτη φορά, μα πριν κάμποσα χρόνια, ο αρφός μου... Λογιάστηκε και αρετή, μάνα. Ξέρεις το. Ναι, ξέρω το, Αναστασία μου. Γειτονίσσα μας οι άλλοι, ξέρεις δεν που κάμε. Ποια γειτονίσσα μας. Οι αναθεματισμένοι κι άλλοι. Λαλούν όλοι μες στο χωρκό που σε ζητήσαν τη στη Μαργαρίτα και την εδώ και. Θα ήταν καλός ο γαμπρός, Αναστασία. Ο γαμπρός ήταν καλός. Μα θωρείς θέλουν καλύτερον. Να εισγοράσουν σπίτι στη χώρα, λαλούν, και να εμπαντρέψουμε χωραίτη γραμματιζούμενον. Ακούεις. Η Ζινονούνα θέλει να δω και στην κόρη της γραμματιζούμενον. Ο καθένας θέλει το καλύτερο για το παιδί του. Τι κάνεις και σου. Ό,τι μπορώ κάνω, Σιώνα μου. Τίποτα δεν κάνεις. Εγώ είμαι χίλιες φορές καλύτερη του, σωμά. Έτω. Να μείνω στο ράφι. Αν ξέρω ποιος μου έφκαλε το όνομα. Ή τον να τον εισφάξω. Έχει ο Θεός για μας. Ξέρεις πόσο νευριάζομαι μου λαλείς έτσι. Εσύ πιστεύεις πως να μου στείλει ο Θεός το γαμπρό, έσω! Ώστε ήρθε που τα μέρη μας ο αρφός σου. Ήρθε και έμεινε. Ποιος είναι. Πρέπει να τον ξέρουμε, ναι. Είναι και πολλοί ξενομερίτες μέσα στο χωρκό μας. Είναι Αιγύπτιον. Δεν τα αφήνουμε τούτα τώρα πάει στις χαρές μας. Ο Λουκάς μας, το όνομα του επήραν το πουτοσκιόν του τον Μακαρίτη. Μα καλά, να μπορεί γίνει και έτσι, θέλετε να συντήσετε. Ήθελε μια κορούα από τα μέρη σας. Σε τούτον έμοιασε του ο Λουκάς. Και βράν το σκοτωμένο μέσα στον κρεμό. Να θυμούμε. Να θυμούμε καλά τότε την ιστορία. Ακόμα κανένας δεν έμαθε με ποιαν έθελε. Με γιατί τον σκοτώσα. Πού πάεις. Να σάσω τραπέζι να ριστε μεσομέρκας. Είσαι καλύτερα. Ναι, ναι, πέρασε μου. Ο στρατής συνέχισε το δικό του δρόμο. Μέσα από τους δικούς του κανόνες. Αφού εγκατέλειψε γυναίκα και παιδί, εγκαταστάθηκε για λίγο στη Λεμεσό. Δούλευε εργάτης 6 μέρες τη βδομάδα για να τα φάει το ίδιο βράδυ. Μπλεκόταν σε καυγάδες, χαρτόπεζε και επισκεπτόταν τα πορνεία. Όποιος του αντιστεκόταν,
δεν δίσταζε να τον εκδικηθεί. Και έτσι την τελευταία φορά που τον έπιασαν, μπήκε φυλακή. Πολύ καιρό να με ξαναδεί τόσο τόπος. Τώρα είναι να που κάνουμε. Εσύ που να πασκάσεις. Όπως. Θα αρκούμε να την ευκάλλω μανιχός μου στη Λεμεσό. Ρε, αν κάτσουμε Λεμεσό, κάπου να μπλέξουμε και μας χώσουν μέσα πάλι. Και πού λόρκας να την ευκάλεις. Στο χωρκό του αρφού μου. Κοίτα, και κάτω μας ξέρει κανένας, με κουμάριν έχει. Να μας ταΐσει, να μας ποτίσει και όχι κανένα ψηλό να μας το διαπορευτούν. Καλά ρε, εσένα είναι αρφός σου, μένα γιατί να με φορτωθεί. Είσαι φίλος μου ρε, και γιατί χρυσοπιώρω, μένα ούλα, μένα έχεις έννοια. Είσαι σίγουρο ρε, που ξανά μας έτσι πουζάζω να την να μας ταΐσω. Κουβέντες να λέμε τώρα, έρχεσαι για όχι. Πελώς να μην έρθω. Τι άλλος είναι να πάμε. Με τα πόθηκια. Ξέρεις κανέναν τρόπον άλλο. Ξέρω αν βρίσκαμε την άλλη ευκαιρία. Ναι, καλό. Τα αυτοκίνητα πάντια έρχονται κάθε μέρα μέσα στη στράτη, ρε. Για παρπατητή, για κάτσε ρε που είσαι. Να αγοράσουμε και τότε να φάμε όπως πιένουμε. Τα ρέλια που μας έδωκαν κάνουν για καναψούμε. Ό,τι μας κάνεις είναι να αγοράσουμε. Ο φίλος σου ο στρατής, δεν μου κάνω. Εσύ καιρό να δούμε. Είδου στο φρέσκο για κάμπος. Δεν ήξερα αν ευκήκε για ακόμα. Μας έρωσαν κανέναν πάρε. Τι φορά νομίζω έκρουσε μια μάντρα. Με άλλο κουμασίνα. Καλύτερα φίλος σου παρόχτρος. Να παίξουμε ενώ ξανά πιάμε την κουβέντα. Καλά ρε κουμπάρε, να παίξουμε. Ξέρεις να μου σκεφτούμε. Αν όλους όσους τους επίραξε γυρεύκουντο, ενώ γκάμου λιώμα. Πάεις ρε, σου φαϊτήκε να παίξω. Παίξετε μάνησή σας. Να γιο φεύγω. Κάτσε κάτω ρε. Εσύ να μάθει και μου τόσο τσιρό. Είμαστε. Και στραβώς εν τον εθόρο. Είπες ότι είναι ανοιχτό θέμα μες τα κάμματα, ρε στρατή. Εσύ είπουν να κάνουν καίρια τίνη. Αλλά ο νους σου εσένα πας στην κοπελούα. Και να φτιάχνουν και τίποτε ένα θέμα. Τόσους μήνες μες στη φυλακή είναι και λίγο πράγμα. Ίσο ξέρεις το καλύτερο από λόγο. Εντά που παραπονιέσαι που εδηλήνωσαι να ξεκινήσουμε, ρε. Πάντως, αμέσα τα που μας έφερες, είναι να βγουν οι ανεράδες να μας βοβώσουν. Είδες ποτέ σου ανεράδες και καλικά τζάρο, ρε. Εγώ δεν είδα σου. Δεν είσαι έτσι πράγματα, ρε. Τούτε γιες γενεκούες, άντε τώρα σε φύγουμε. Δείχτηκα μας, Πάβιο. Δεν είναι ώρα τώρα να κάνουμε τούτη συζήτηση. Κάτσε σου, αμή που είσαι και τώρα να την κάνουμε, τώρα θα εξηγηθούμε. Ξέρεις να που σκεφτούμε εγώ για τούτο. Εν που ξέρω να που σκέφτεσαι και συρκάζουμε. Είναι να που θέλεις να κάνουμε. Δεν θα του γράψουμε τίποτε. Δεν θα κάνουμε εμείς ό,τι θέλουν οι γονείς του. Δεν να χαλάσει το πράγμα. Είπαν το καθαρά, ό,τι πρήκανε να δώκουμε της Μαργαρίτας, να τη γράψουμε στο όνομα του γιού τους. Εγώ δεν έχουμε έτσι πράγμα. Ό,τι πρήκα θα της δώκουμε θα γραφτεί στο όνομα της. Είναι έτσι που γίνεται πάντα. Έτσι γίνεται μες στο χορκό με τους αγράμματους. Στη χώρα είναι άλλος πως τα πράγματα. Και ποιος σου είναι ο λάμπος μ' αρέσκουν εμένα τα συστήματα της χώρας. Α? Το σωστό είναι η πρίκα της κορούας να γραφτεί πας το όνομα της. Τι είναι αν επαντρεύκαν κόρη, είναι έτσι που ήταν να κάνω, να πάω να γράψω το μάλι μου πας ένα ξένο. Αν τις εδιούσαν ένας σαν το γιον τους, το ίδιο είναι του να κάνω. Γιον τα καταλάβω τον τα πράγματα. Έναν αντρόινο. Γιατί τα θέλει ο Λάλουν λαπάνω του. Για να τα κουμαντάρει. Στα δικά ξέτης η κόρη μας είναι τα που μπορεί να κάνει.
Να πάει να του έβρισε να του πει πω του αγοράσαμε σπίτι με όλα τα αγριαζούμενα μέσα. Πω τη χτίζουμε σπίτι δαπάνω και θα το πιάσει τσινών τζαμπέλια, και χωράφια, και ριάλια, και παραπάνω μάλι να είναι αγριαστή. Αμα η περιουσία τη θα γραφτεί παστόνομα, μη ακούει. Που είναι να πάω από εβδομάδα στη χώρα, είναι να πάω να του έβρω. Να του το πω και θεωρούμε. Έτσι να κάνει. Σιγά ρε, σιγά να προφταίνω ρε. Φοβούμε ρε, μπορεί να καταλάβεις. Κάτσε έξω αφού άσε. Ξέραμε. Είναι ο Κούζος μέσα στη σπίτι, αρέστα. Σου ράφει το μυαλό σου, ρε. Λαλείς, ρε. Λαλείς τα γεμάτος μπροσά. Το μήνα το καθαρίσω. Φύγει που πονάς και μου και θόλω, ρε. Έλα, ρε. Έλα, ρε. Φιάστο. Αποτυλιχτήκα ένα σκούφος. Ωραία, το καθαρίζεις εσύ, ρε. Να κάνεις τα δικά σου, ρε. Να τα φάω στις γενέτσες, το ποτό και το κουμάρι. Ελόδρε, και την άλλη ημέρα να μην είσαι πρινταρός. Τα σέρκα είναι το τάχο, ρε. Φέρτη ζυβανία. Πάει μια πινιά τώρα. Πάντως έτσι μου σε ξέρω ώσπου να σηκώσεις το ένα και να κάτσεις το άλλο, η Σοφία σου να βρεθεί παντρεμένη με μια φιλιά κοπελούθια. Ξέρεις πώς με νευριάζει να μην δώσει ένα χέρι. Γιατί έχω άνοιγο, ρε γιατρέ. Το μόνο που κάνεις είναι να έρχεσαι να μην ξέρω να λύσεις, δεν ξέρω να μπορώ να κάνω. Πρέπει να σου μου μια γωνιά να την εδώρεις. Η κοπελούα είπε σου το καθαρά. Κάνει ό,τι μπορεί για να καθυστερήσει. Τι άλλο να κάνει. Κουράζει να πάει η ευθύνη δική σου. Σκέφτε μου να πάω για να του πω πως δεν το θέλει. Και είναι μου να βγάλεις που τούτο. Μπορεί να δειχτεί. Α, και να κάνει πίσω και να σου δαθεί και εσένα. Σκέφτηκες ότι μπορεί να την αγαπά και να βάλει να σε σκοτώσω. Σκέφτηκα το. Ηρέμησε, γιατρέ. Ηρέμησε. Δεν γίνεται, Κυριακό. Να δούμε πας τα καρβούνα. Εκλέψε, ρε. Ξέρεις, και ευκούρια σκεφτούν σοβαρά. Αγιά σου. Θα κάτσουμε να μοιράσουμε τώρα, ρε Στράτη. Τώρα. Εμπολά τα ριαλιά, ρε. Εμπολά τα ριαλιά θα είσαι εικόνα μου. Θα είσαι εικόνα με κλέψεις, ρε. Γιατί εγώ νοιάζει, ρε, ρε. Εσύ δυο μπακίδα. Ρε και να με σκοτώσεις ρε. Και να με δέρεις. Και να με δέρεις. Εγώ να τα μοιράσω ρε.
Σταθούρε, στρατή. Να σου πω, τάλα πια στον κούζο. Σταθούρε, άλλο σου, ρε. Ήβρα του. Είσαι σίγουρος? Δω και όσα συμφωνήσαμε να σου το δείξω. Να μου το δείξεις πρώτα να είμαι σίγουρος και εγώ. Ένα σφάξαση. Άμα σου το δείξω και πάρω σε κοντά του, ποιος μου λαλεί εμένα ότι θέλει να μου γελάσεις? Θέλω σε κι άλλο μες τη δουλειά. Πού τον ήβρες? Έξερα το. Μα αν επίεννε ο νους μου ότι εγγύνω που θέλεις. Δεν πού θα σε κάνω. Εκλέψες σας τίποτε, να τον καθαρίσετε. Είναι που η δουλειά σου. Ξέρεις που είναι τώρα? Όχι. Αν μπορώ να μάθω σ' αύριο, μπήχα αύριο. Μάθε και έλα να μου πει και να σε επικαιρώσω. Δημήτρη. Δημήτρη, αν ήξερε, εγώ είμαι. Αν πάει και πίνεις το χορκό, ρε. Δημήτρη. Ποιο χορκό, ρε? Στη μάνα σου. Για 8 κοπελούθηκε. Ρε Δημήτρη! Ρε στρατή! Σου είσαι ρε! Είναι μας βάλεις έστω ξαφιούμε. Είναι... Ρε! Κι είσαι σε δέρα. Το που γιάσαμε και πιάμε και τον κούζο. Καλά μας κάνω. Και τον κούζο. Λαλό σου ύστερα. Πες μου, έχεις το πόν να μείνουμε 2-3 ημέρες. Καλό να μείνετε όσες ημέρες θέλετε. Καμιά δουλειά? Δουλειά... Άκουσα θέλουν αρκάδες στο μεταλλείο. Πάτε έσω, ελάτε, ελάτε. Θέλετε σέρκα εδώ μεταλλείο. Ξαναδουλέψεις στο μεταλλείο? Όχι, αμά. Και τούτοι που δουλεύουν τώρα και ξαναδουλέψαν και πριν. Κάτσε. Εσκληρή δουλειά, το όνομα σου. Στρατής. Εσκληρή δουλειά, στρατή. Λαλείς να μην το ξέρω, μάστρε. Αμά πως τωρείς και γιόν και πάω πίσω. Πότε μπορείς να πιάσεις δουλειά? Τώρα. Έλα αύριο. Αύριο. Εντάξει. Έχει γεια. Να βάζεις το καλό. Ο στρατής μόλις είδε την Αναστασία στο μεταλλείο, έβαλε σκοπό του να την παντρευτεί. Φυσικά βρέθηκαν καλοθελητές που τον ενημέρωσαν για τα δήθεν κατορθώματά της. Αλλά αυτός έβαζε στοίχημα πως χέρι αντρικό δεν την είχε αγγίξει. Έχω καιρό να σε δω. Ναι, είμαι πάνω. Αναστασού. Επίεν και πάνω. Για λόγου της πέφτει. Λότης. Φέρνω σου προξένια. Από πόθε. Τώρα ήρθε στο μεταλλείο. Ποιος είναι? Πώς θέλει να τα εισκούφια του? Δεν ξέρω και πολλά.
Θωρείς ένα που αμέρι μας. Δε μου ό,τι ξέρεις. Εν καμιά 30 χρονών. Δυνάμενος. Χωρισμένος με το χαρτί στο σέρι. Και παίρνει τη λαλή με το φουστάνι που φορεί. Με πρίκα θέλει με τίποτε. Δουλεύκεις στο μεταλλείο, είπες. Τώρα ήρθε. Καλά έμαθα από τσενγενεύκες εδώ πάνω στο μεταλλείο τώρα τελευταία. Έχετε πει σου τα καλούια δουλειά. Όπου φκένει το μεροκάμα τώρα, Στράτη. Επία στη Λεμεσόν, αλλά είπαμε ότι θα πάνε έχει παραπάνω δουλειές. Το γραφείο του πιστάτη είναι και κάτω. Πιένε. Εσύ ξέρεις αν έχει. Να μου θωρεί, ρε. Με σε κόρτη. Ωραία, θέλεις δουλειά, τάρασε. Και πριν λίγο είδε άλλους και όπου γυρεύκαν δουλειά. Πέω μου, που με λυσκείς. Όπου έβρω. Έχει άλλο κανά τα πάνω από γιους που ξέρουμε. Ρε, κάτσε απ' και ρωθούμε πρώτα και στρα γυρεύτουν κουμάρι. Δεν το τον πάνω δίσα, ρε. Μα πού θωρείς πάλι, ρε. Αμέσως σε κόφτη. Καλά. Πάω και που να σκολάζεις να σε καρτερώ. Δεν ξέρω που να γίνει ευκάλλον όψη. Εσάστηκες τώρα. Θα κοιτάρες. Και όπως είπαμε. Δεν μπορείς να μάθεις παραπάνω για λόγου του. Πόθεν, κόρη. Καλά δεν τον ξέρει κανένας, δαμε. Ως τώρα κανένας. Έγινεται. Δεν γίνεται πελαγία να παροτέθηκε αν απόφαση σαν μένει ξέρω τίποτε για λόγου του. Να σου πω και το άλλο. Είπε μου πως αν δεν του τη δόκεις, τσινος πάλι να την πάρει. Τι μπορεί να πει τούτο. Εν ήξερο. Μα είσαι το νου σου. Εγώ είναι μου να του πω. Δηλαδή, περιμένει Λόντορα. Θέλει τη λαλό σου, στεφάνωμα, χάρτωμα, μια φατσά. Να καρτερά, εγκόρη μπορεί να δώκω. Σκέφτου το, Άννα. Μπορεί να μην ξαναβρει. Σκέφτουμε το, Πελαγία, σκέφτουμε το. Μα με θελά, καλύτερα να μου μείνει. Νέος κόρη, γερός. Με σειρά το σένι, με κοπελούθια έσυ για να τα αναγιώνει η κόρη σου. Αν δεν μάθω τίποτε παραπάνω για λόγου του, δεν γίνεται τίποτε. Είσαι σίγουρος. Ποιος σίγουρος έγινεται. Τώρα δουλεύει στο μεταλλείο. Του δοσένει. Δεν άλλο ξέρεις. Του σινιούζω του παλουτζού. Πότι είσαι αχαήρευτος μασεροφκάρτης, κλέφτης, κουμαρτσής, σε λιτσάλα. Επέζα κουμάρι μητά του παλιότερα. Ξέρει τσάλα. Ευκήκε μπριλίον και ρομπού τη φυλακή. Και οι Εγγλέζοι πήραν του το διαβατήριο. Παντρεμένος, χωρισμένος, μας δεν ξαναπαντρευτεί. Καλή δουλειά. Ώρα να πικαιρώνουμε. Όσα συμφωνήσαμε. Διώζει ο αρκασμός σ' άλλο. Θα τα μετρήσεις. Έχω σου μισθοσύνη. Θες να δουλέψει κι άλλο μητά μου. Για τον το λέσει. Για τούτο. Αν είναι για να τον ξεκάμω, δέχομαι. Ήταν να με μασαιρώσει πριν λίγα χρόνια. Μπορεί να μην χρειαστεί. Αντίλα με το γαλάντζο να αγοράς. Τώρα, έλα, κάτσε να σε ντύσω, να σε σάσω. Ξέρω, είσαι έσω. Εσύ είσαι, Ελένη. Να με είμαι, μπορεί. Να μου μάγαμε στην πάνια μισοαυτόμαλα. Έλα, τι και το γάλα. Έτω, είμαστε έτοιμες. Ελένη, είσαι και σου δω, λέει. Μπορεί να έρθω να πάρω, Ελένη, μητσό, να δείξω την άλλη της τη στέδε. Καλά έκανες. Άντε, πάμε, Δεσπίνα μου. Απέξουμε και με την άλλη τη Δεσπίνα, την ξαδέρφη και το μωρό. Μπορεί να βαρεθεί να σας τη φέρω. Πρόσεχε τη βουλά. Στο καλό. Κάτσε. Κάτσε να σου πω τα νέα για τον προηγούμενο σου.
τελευταίο προκομμένο. Χώρισα, θυμάσαι. Σκέφτεται να ξαναπαντρευτεί. Τώρα που πιάζει δουλειά στο μεταλλείο, να έρχεσαι να κάνεις κανέναν κουτσοδούλη. Γιατί ρε, για να τρώεις πιο πολλά στο κουμάρι. Γιατί τώρα παντρεύκουμε ρε. Ήρθες στο άλλο χαρτί στο χέρι όμως. Να κάνουμε και κανέναν γερό που γίνεται πάντες. Έρχεσαι. Να δέρουμε τον πεθερό σου. Σιγά που να καταδεχτώ για να δέρω τον πατσόερο ρε. Είναι μου σκέφτεσαι να κάνεις ρε. Να του τανίσω να φάει το κουπάι του. Ουλό. Ως το ένα. Ήρθαμε να έσω, να μου πεις να πού σε θέλει η πελαγία. Έφερε μου προξένη για σένα. Τι σου είναι να μου τις είπες. Έφερε ρωτήσεις που ποιον. Που ποιον και να μου τις είπες. Είναι ένας που δουλεύει στο μεταλλείο, τώρα ήρθε. Ξαπόλα τη μαϊρίσα, είναι ώρα για μαϊρήματα τώρα. Κόρη μου, θα μαϊρεύσουμε απόψε. Κι αν μείνεις νηστιζή μια νύχτα, δεν μου να πάθεις. Πες μου τώρα. Ήταν ξανά παντρεμένος. Τούτο μόνο ξέρω για λόγω του. Κανένας δεν ξέρει πώς την κρατάει η σκούφια του. Εμιτσής. Εγκαλός. Πόξο εγκαλός. Έδειξε μου τον η πελαγία. Είναι τριαντάρες. Και σου είναι μου τις είπες. Είπα της ότι θέλω να ρωτήσω να μάθουμε. Καλό. Είναι τα μπουκάτερου να της πεις. Τόσο πολλά με μισάς που πάεις να μου χαλάσεις την τύχη μου. Να μου λαλείς, κόρη μου. Θέλεις να πάρεις όποιον και να είναι, χωρίς να ξέρουμε τίποτα για λόγο του. Αύριο κιόλας να πάω να δεις την πελαγιά και να της πεις το ναι. Έλα έστω, Διονύση. Γεια σου, Αλεξάνδρα. Είμαι σαν γονιά. Τον την κουβέντα, μα νιχά εσύ και γιώνα την εξαιρούμε. Γίνεται. Κάτσε. Να μου γίνει έναν ψάρτζε, δεν θέλεις να μάθει κανένας πως θέλεις να μου συντήσεις. Θα κάνω καφέ. Άε στον καφέ και πέμω. Κράτης κρυφό. Εσύ να μπουλάτες. Έχω εμπιστοσύνη. Για τούτο σου εφώναξε. Έλα, λέ, να δούμε. Αν κάνεις τη δουλειά είναι να πιερωθείς καλά. Αν δεν μπορείς πάλι, πέτω που τα τώρα να τελειώνουμε. Αν δεν μου πεις είναι τα δουλειά είναι τα καστερά να σου συντύχω. Θέλω να βγάλεις που τη μυρωθιά του ψουμιού έναν ποβάρος της κοινωνίας. Κάτσε κόρη μου, κάτσε. Έχουμε καιρόν ακόμα. Εν πάεις να λατσίστης μόνη σου, μάνα μου. Αν ευκείς κάρτος. Με μου λαλείς όχι εμένα. Αύριο κιόλας να πάω να βρεις την πελαγιά να της πεις ότι δέχεσαι. Δεν γίνεται η Αναστασία μου. Δεν μπορείς να περιμένεις λίγες ημέρες. Μα να μην έχεις καθόλου νου μπας στη κελέ σου. Να με κόφει τίποτε ο νους σου. Να μου γκέω και τούτο και να βάλουν λόγια από στους άλλους. Είναι τόσο δύσκολο να καταλάβεις. Τούτος μήτε γονιούς έχει να ρωτήσουν, μήτε τον ίδιο τον κόφτη. Δικές σου κουβέντες για να με καταστρέψεις. Χαρκούμε θέλεις μες στο ράφι. Δίχα άντρα σαν εσένα. Χάρηκες. Όσο να μείνω στο ράφι. Όσο να μείνω πάντα μαζί σου να κουκουφιάσω. Να με χαρώ γάμο να γιω. Να τον πάρω, ακούσες. Πάρ' το απόφαση, αύριο, λαλό σου θα πάεις να του πεις. Εντάξει, πάτε. Να μαϊρέψουμε απόψε και είστε της ξανακομιά σου. Με φαΐν έχει με νερό να σου πω να μου πεις πως αύριο να συντήσεις της πελαγίας. Ό,τι και να μου πεις, αύριο εμπάω. Πες να με καταστρέψεις. Τόσο που λέμε εμείς σας. Ούτε μια λίτρος μου οχτρός να σου. Ούλον ο Θεός έστειλε τους μάναν εμένα, έστειλε μου κουφή να με ακάσει. Αντροπή. Αντροπή, κόρη μου, αντροπή. Εγώ μόνο για το καλό σου ασκήσω. Αντροπή. Είσαι σίγουρη για τούτο να ανήψα. Είμαι. Εσού, να μπορείσεις. Μα ανοιχώς μου, θα τα καταφέρω. Ποιες κι άλλους, πόσους θέλεις. Τρεις το λιότερο. Ένα σας πιερώσω ούλους καλά. Και εσέναν μετά τους.
Τούτες οι δουλειές είναι μπέξε η Έλα σε ξενό. Μπορεί να καθαρίσει και κανέναν που μας. Να το κάνεις, ναι ή όχι. Άρες μου λίγες μέρες να δω. Είναι μου να δεις. Για να το κάνεις, για να το κάνεις. Μην αρπάσεις σε ξενό. Ήπως σου μανιχός μόνοι μπορώ. Πρέπει να κατεβώ κάτω στη Λεμεσό να βρω τους ανθρώπους μου να συντύχω. Ξέρεις ότι ούλοι φοβούνται το. Άτε, Διονύση. Είναι μόνο λάλης τώρα. Ότι τέσσερις νοματοί και να εξορτώσετε. Εσύ πρέπει να το ξέρεις καλύτερα από ούλους ξενού. Εθυρίο. Τούτοι πονάβρο πρέπει να το λαλεί ψυχή τους. Άμα δουν το παράν, να μπορείσουν. Καλά. Δώσ' μου κανάς και μέρες να τους εύρω. Ξέρεις που είναι. Α, εσύ είπουν. Είναι στο μεταλλείο. Αν ήψα να σε ρωτήσω κάτι. Ρώτα. Τόσον τζερόν τώρα σου ανάδοξε. Τώρα που εχωρίσετε. Τούτον είναι πολύ δουλειά σου. Καλά. Ό,τι πεις αν ήψα. Φεύκω και να έχεις νέα. Στο και πιένε και σου έστως. Να έρθει ο άντρας σου. Είναι στον καφέ, δεν είναι να κάτσει ακόμα λίγο. Άννα, ξέρεις να μου μάθει. Λάλε να δούμε. Είδες που σου λάλλουν πως επίνει στο μεταλλείο ο στρατής. Λάλλουν πως είναι να παντρευτεί. Βεξά πολλά. Ως που να δει και να πεις και βρε γενέκανο καταπέλος. Αν κάνει τα ίδια πάλι μάνα. Ας έχει νόμπα στη κελέντη και αμέν τον πάρει. Εγώ δεν μου θες να σου κάνω. Δεν ήξερα, μάνα, αν είσαι σπίθηκε πάλι να κάνει κοπελούθια και να σηκωστεί να φαραντζιστεί. Μπορεί τούτη να του βάλει τα θκιό του πόθηκε μέσα σε έναν παπούτσι. Μάθαμε τίποτε για λόγου της. Όχι, μάνα, είχα πως ελάλλει πως να παντρευτεί. Με πόθε νένι, με αν έχει πρίκα με τίποτε. Γιατί, μάνα, αν ξέρα μετά να αλλάξει τίποτε. Αν έχει πρίκα, ναι, πήρε, τι να της τη φάει. Αν είναι ένα ανεβράκο, τι αλλάζει ο πράγμα. Με αν έχει πρίκα, ξέρω με αν μεν έχει. Να λαλείς να έρθει να σε δει. Ενάρθει, κόρη. Μια καλή ημέρα ενάρθει. Αμα αν κάνει τις κελές του πρώτα και ύστερες. Θα δεν πιένει και σου έστω σου να πέσεις. Σου δουλειά με το που να φτάσουμε είναι να συντήσεις τις πελαγίες. Πάμε πάνω στη στράτα αν τζόπου για νησιάκι το λεωφορείο. Άντε, Μανώα μου. Άντε, κάμε μου το χατήρι. Κόρη μου, τάρασε. Και έτσι όπως πάει σε να χάσουμε το μεροκάματο. Να το πάω. Εσύ να συντήσεις τις πελαγίες. Και να θέλω, δεν προλαβαίνω. Εξημέρωσαν κι είμαστε ακόμα τα χαμία. Μα γιατί άρχισε το σωμά μας. Καλά, λαλείς, εσύ όπου προλαβαίνουμε να κατεβούμε στις μήνες. Ναι, τώρα που σου λαλώ, η πελαγία. Όπου αν είσαι ενάμεσα στο μεταλλείο τώρα, άδε. Να τη συντήσεις το μεσομέρι που να βγούμε να φάμε. Να τη συντήσεις το μεσομέρι. Ναι, μου τον το γυνάτε στο σπάς ζυγάρον, κόρη μου. Άντε, μανά. Άντε, να μπορώ ζυγείο να περπατώ μες στο χορκόν όπως παλιά. Κόρη μου, μα είναι και καμίς τίποτε για να ντρέπεσαι. Ναι, το τον πέτω τους χορκανούς. Που περπατώ και γυρίζουν μου τη ράση τους. Δεν κανονίσεις τίποτα για απόψε. Γιατί? Κι είπε έναν κουτσοδούλη. Κάτι παραπάνω από κουτσοδούλη. Να έρθει και ο αρφός με δυο άλλους απόψε. Μια άλλη δουλειά, ρε στρατή. Πού είναι να πάμε? Εσύ είπω, ρε. Πριν να παντρευτώ, θέλω να είμαι καθαρός. Να πάμε να κλείσουμε κάτι λουαρκασμός με τον πεθερό μου. Το κουπάει του, ρε. Εντάρτης. Σε πελός, ρε. Χάνω έτσι παναίρι νεό.
Έσου με την παντρία το χαβά σου. Το αρκάζω τέλος του μήνα. Κάτσε ρε. Την κοπελούα δηλαδή ζήτησες την κοιτώκα σου την. Σε όλο αρκάζει μανιχό σου. Ας με μου είδω κουρέαν του σκοτά. Ρε ζήτησες την. Ζήτησα την, ναι. Εγκαλή. Έχει πρίκα. Θέλω την τζασμένη συμπακύρα. Που πάει να βγει σαν όμορφια. Και είναι. Να με σε κοφτεί. Μπρος. Καλημέρα, γιατρέ. Καλημέρα, Άννα. Είσαι αρρωστή. Όχι. Με το συμπάθειο θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Συγγνώμη που πήρα έτσι το θάρρος να έρθω, αλλά δεν είχα κανέναν άλλο. Ξέρεις, οι δικοί μου ούλοι εμακαριστήκαν, δεν είμαι κανένας. Δεν κάτσε ένα. Κάτσε για ποτάμε τι θέλεις. Γιατί είναι η μητσά μου, γιατρέ. Να πω, είναι άρρωστη. Μακάρι να ήταν άρρωστη. Να μην της κανένας τίποτε. Βγάλαν της το όνομα της, που να φκεί το μάτι τους. Έχουν την μέσα στο στόμα τους που το πορνώνω στη νύχτα. Αλλά τώρα, γιατρέ, βρέθηκε ένας που το μεταλλείο και ζήτησε μου την. Αμα αν ήξερω τίποτες για λόγου του. Αν να ξέρεις πως με ό,τι συνέβη, εν έχεις δύναμη να θυκιαλέξει η έγκορη σου. Ξέρω το, γιατρέ, ξέρω το. Αμα εν το κάνει η καρκιά μου να την δοκώ έτσι στα κουντουρού. Στορκίζουμε, γιατρέ, σου τορκίζουμε σε ό,τι έχω ιερό. Ενούσιμη κορούδα. Φρόνιμη, νοικοκυρά. Ποιος είναι? Στρατήν τον λαλό. Δες μέρες πια δουλειά. Ναι, είναι που τα μέρη μας. Χωρισμένος. Τούτος είναι. Ξέρεις τον? Να πω τι δίνω σου κόμμα να φέρει καφέ. Όχι, γιατρέ. Δεν μου είπες. Ξέρεις τον? Ξέρω του. Εν καλός. Άννα, να σου μιλήσω καθαρά. Γιατρέ, για τούτο μπορεί τα κοντά σου. Άνοιξε. Μα πόσο καιρό είχα να πειράξεις κόρη. Την έννοια τους είχα, μανά. Τι δεν έννοια να έχεις κόρη. Μάνος γύρω σου παρκέτε. Μα από τα τώρα. Να τον σπάξω. Να τον σκοτώσω. Δεν θα βγει ζωντάνος που θα σε έρκανε. Να πεις τι. Ένα φύγει κανένα ζωντάνο. Αν τα τζιλίδατα. Αν τα τζιλίδατα. Άλλο λέω να μείνω στον τόπο. Να σου δω λίγο νερό και τώρα μπορεί να γίνει. Είναι που γίνει και. Με σφάξαν όλα τα κτηνά μας. Τα κτηνά μας. Από ό,τι ποιοι. Ούλια σωτήρι. Εψές. Ένα φύγει κανένα ζωντάνο. Εδώ και όσο στην αστυνομία. Εδώ κάτω. Αλλά θα αρκέσαι πως ένα τον πιάσου ζει. Εγκίνος ο καταραμένος πλούς. Εγκίνος ποιος άλλος. Ένα τον πιάσου. Είπες τους πως εγκίνος πλούγαμε. Είπα τους. Αλλά να βρει 10 χειρότερους που λέω του και να πούν ότι ήταν μαζί του. Τι θα σου πω, Άννα. Πράγματα είναι καλά. Ξέρεις τον Πάναπη. Όπως σου είπα, να σου μιλήσω καθαρά. Εν καμία γάμο και η παντρία στο στράτης. Γιατί? Γιατί εμπότης, γκουμαρτσής, γκαυκατζής, το μεσό καιρό που δεν ξέρω, μέσα στις φυλακές. Ω, Παναγία μου. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, παίρνω και όρκο. Αλλά άκουσα πως η πρώη γυναίκα του δεν τον έφτιαξε μόνο επειδή δεν του λουμιάζε μπόξιο. Αλλά έβαλε τη σεμπρίγκα. Είσαι σίγουρος, γιατρέ? Αν είναι ο στρατής που ξέρω, είμαι σίγουρος, Άννα. Ευχαριστώ πολλά, γιατρέ. Ευχαριστώ πάρα πολλά και συγγνώμη για την περιβάρηση. Ευχαριστώ καλό, καμιά περιβάρηση, Άννα. Μακάρι να μπορούσα να σε βοηθήσω, λυπούμαι που δεν έχω τίποτε ευχαριστώ να σου πω.
Αλλά με ένα πεσπίσεις. Ποιος είναι μεγάλος. Έχει όλο τον κόσμο. Εν και έχω και που ποτέ άλλο να ορπίζω, γιατρέ. Ευχαριστώ σου και πάλι. Στο καλό, ναι. Αυτά που έμαθε από τον γιατρό ήταν σαν να καταδίκαζε την Αναστασία σε ισόβια δυστυχία, αν έλεγε ναι στα προξένια. Πώς ήταν δυνατό να επιτρέψει να ανοίξει η κόρη τη σπίτι με ένα τέτοιον άνθρωπο. Όμως και πάλι, πώς θα αντιδρούσε η Αναστασία όταν θα της έλεγε ότι αρνήθηκε τα προξένια. Πες μου πως η αγάπη μας για πάντα ένα ζήσει κι η νύχτα υποσχέθηκε να μεν το μαρτυρήσει. Εκράτουσε και κράτας με και τρέμα με σε χάσω. Μα ο ήλιος του μεσομερκού ζητά να σε ξεχάσω. Σαν δαχτύλι που έχασε την πέτρα του στο χώμα, μέραν και νύχταν παιδί μου της νιώτης μου το χρώμα. Σε νύχτα πέθυμο της νιώτης μου το χρόνο.